Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω ένα βίντεο που μπορείς να κατεβάσεις ένα παιχνίδι στον υπολογιστή σου. Δηλαδή η καλύτερη μάρκα στον κόσμο. Αυτός είναι. Κοιτάξτε εδώ. Αυτό δεν είναι οθόνη. Αυτό είναι ό,τι θες. Κοιτάξτε εδώ. Αυτό είναι καλύτερο, κοίτα εδώ. Αυτή η οθόνη έκανε περίπου στα 350 ευρώ, 350 ευρώ. Κοίτα εδώ. Ας την νομίζω ότι είναι ευθυνή. Αλλά κάνει πολλά λεφτά. 380 ευρώ. Ναι, κάπου εκεί. Το είχαμε πάρει. Κοίτα εδώ. Έχει και YouTube. Αφού είναι οθόνη. Έχει εδώ πέρα. Και τέλος πάντων πάμε να ανοίξουμε το PC. Περιμένετε. Οπα. Το ανοίξαμε. Κοιτάξτε εδώ. Προσφωτίζει. Αυτό δεν είναι μάρκα. Καλύτερα. Κοιτάξτε εδώ. 1, 2, 3. Κοίτα εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Και αυτό μπορείς να το ανοίξεις. Λοιπόν. Ένα, 2, 3. Κοιτάξτε εδώ. Να, Toolbox. Εντάξει. Βλέπουμε εδώ πέρα μια... Περιμένω. Έκλεισα εδώ πέρα επειδή πάντα βγαίνει αυτό. Γι' αυτό το κάνουν οι καλύτερες μάρκες στον κόσμο. Να, τώρα θα ανοίξει. Αν θα δείτε ένα μπλε. Να το. Φωτίζει πολύ καλά. Πατάμε αυτό. Κοιτάξτε εδώ. Εδώ πέρα μπορείς να γράψεις ό,τι θες. Μπορεί να το κάνεις και πολύ κρύο. Μπορεί να το κάνεις και πολύ γρήγορα. Και αυτός ο υπολογιστής δεν παθαίνει τίποτα. Το έχω ένα χρόνο. Το χτυπάω και αυτό με όλη μου τη δύναμη. Το κλωτσάω μία έτσι. Ναι, το χτυπάω με όλη μου τη δύναμη. Και δεν σπάει. Πώς και το έχει κάνει αυτό. Αλλά είναι λίγο παλιός. Κοιτάξτε τώρα. Λοιπόν, βλέπετε όλα αυτά. Όλα αυτά δίνει για τέτοια. Απλώς πατάμε αυτό. Το ίντερνετ. Περιμένετε. Το πατάμε. Ένα κλικ. Και μας βγάζει σε ένα κανάλι. Αυτό το Minecraft δεν είναι σαν περιεχόμενο. Δηλαδή μπορεί να παίξει. Αλλά τώρα δεν μπορεί. Επειδή πρέπει να πληρώσω. Κοιτάξτε εδώ. Καλύτερη μάρκα στον κόσμο. Μπρο. Κοιτάξτε εδώ. Λοιπόν. Άντε μπες καλό μου. Μην τον βλέπετε έτσι. Επειδή είναι πολύ καλός. Μας κολλάει να. Επειδή τον έχω ένα χρόνο.
Άντε καλό μου. Άντε. Αχ, θα κοιμηθώ. Τότε γιατί το πήρα αφού είναι η καλύτερη μάρκα στον κόσμο. Άντε, καλό μου. Η οθόνη την έχω 5 χρόνια. Δεν θα σας κάνω πλάκα. 5 χρόνια την έχω. Γι' αυτό κολλάει. Και το PC το έχω πολλά χρόνια. Ενώ όλα τα άλλα είναι καινούρια. Αυτό. Η οθόνη δεν είναι καινούρια. Λοιπόν, κοιτάξτε. Πατάμε αυτό. Και θα δούμε κάτι. Που λέει Minecraft δωρεάν. Το πατάμε αυτό. Κοιτάξτε όλο το ίδιο φόρτισε. Πατάμε αυτό. Ναι. Άντε, μπες. Να. Να το. Μου είπα περιμένει κάτι άλλο. Φυσικά τίποτα δεν έκανα. Όλα αυτά είναι παιχνίδια. Όλα αυτά. Όλα αυτά. Αλλά Minecraft δωρεάν. Εγκατάσταση. Αυτό είναι απλώς να το κατεβάσεις. Πώς το λένε. Με αυτό το Play Store. Άμα τα πετύσεις αυτό, θα σου βγει το Play Store. Αλλά εγώ θέλω, όχι αυτό, ένα άλλο. Αυτό έχει πολλά παιχνίδια. Ό,τι θες μπορείς να πατήσεις. Το πατάμε. Να κοιτάξτε παιχνίδια. Minecraft παίξε στο WD. Τέλος πάντων. Μας βγάζει. Αχ. Μπήκε. Έλα. Γιατί κολλάει, ναι. Μην τη βλέπετε έτσι, σαν καινούρια. Παλιά είναι η οθόνη. Την έχω 5 χρόνια. Κοιτάξτε εδώ. Όλα αυτά τα παιχνίδια. Με όλα αυτά τα παιχνίδια, Minecraft και αυτά, ό,τι θες, ό,τι γουστάρεις. Και εδώ πέρα μπορείς να παίξεις ό,τι θέλει το μυαλό σου ή η καρδιά σου. Μπορείς να γράψεις εδώ πέρα. Ό,τι θέλει το μυαλό σου ή η καρδιά σου. Να φορτίσει. Να, εδώ πέρα είμαστε. Στο Minecraft. Uterman. Minecraft. Να το. Φόρτισε. Τι λέω. Δεν ξέρω για να μιλάω κιόλας. Όλα αυτά είναι σε τον Minecraft. Αυτό είναι το κανονικό Minecraft. Αυτό τώρα που σας δείχνω. Λοιπόν, θα παίξω την επόμενη φορά που θα έχω χρόνο. Κοιτάξτε, έχει πολλά παιχνίδια. Και εδώ πέρα πάνω μπορείς να γράψεις κάτι. Ό,τι θες. Εγώ θέλω να παίξω ένα Minecraft και θέλω να παίξω
Αυτό. Επειδή δεν το έχω παίξει. Δεν το έχω παίξει. Κοιτάξτε εδώ. Αυτό είναι... Είναι πολύ ωραίο. Όλα αυτά τα παιχνίδια. Λοιπόν... Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Κοιτάξτε εδώ. Τι έκανα. Εγώ τα χώρασα όλα. Εγώ μάζεψα τα λεφτά. Και τώρα μου έχουν μείνει μόνο 40 ευρώ. Βλέπετε εδώ πέρα στον κουμπαρά μου. Γιατί δεν φαίνεται στην κάμερα. Να τους. Βλέπετε ένα 20. Ναι. Αυτό είναι στην κάμερα. Αυτό φαίνεται. Απλώς δεν ξέρω γιατί δεν φαίνεται. Λοιπόν. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Πατήστε ένα like. Εγγραφή στο κανάλι μου. Όποιος το κάνει. Όποιος και δεν κάνει. Ό,τι θέλετε. Εγώ όταν πατάτε like είμαι περήφανος. Αυτά έχω να πω. Και τα λέμε.